πούμε, που είναι εκτός Ευρώπης. Αλλά δεν ξέρεις τίποτα παραπάνω. Αρκεί το όνομα, να μπει μέσα στα λεξικά. Και εκεί υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Αντίστοιχα, όταν έχουμε πραγματίσει σαν του Χατζηνίκου, παραδείγματος χάρη, να αιτιολογούν σχεδόν ότι έκανε ο Σκαλκώτας σαν ένα είδος πατριωτισμού. Δηλαδή, έβαλε την Ελλάδα εκεί που της αξίζει. Κατά κάποιο τρόπο είναι σαν να λαμβάνει ξαφνικά αυτός ο οποίος τοποθετείται ταυτόχρονα εκτός τελείως πλαισίου, ότι παρόλο το τι συνέβη στην Ελλάδα και παρόλο που κανείς δεν τον αναγνώριζε, αυτός δούλευε μόνος του, αλλά ό,τι έκανε το έκανε για την Ελλάδα. Και είναι τουλάχιστον παράδειγμα αυτό το πράγμα, ας πούμε. Δηλαδή δεν κάνει καλό τελικά σε καμία πλευρά του Σκαλκώτα, ούτε στην ιστορική του τοποθέτηση σε ένα πλαίσιο τοπικό ή και διεθνές, ούτε και στα ίδια τα έργα, γιατί δεν γίνονται γνωστά με αυτόν τον τρόπο. Είναι απλά ένας ήρωας γενικά. Για ό,τι Χατζηνίκου είναι προσωπική, είναι δική του. Δεν νομίζω να προσπαθεί να πει ότι ο Σκαλκώτας το έκανε αυτό συνειδητά, ότι έγραφε για την Ελλάδα. Δεν έχει να κάνει με το συνειδητό ή όχι. Απλά είναι ο τρόπος στον οποίο ο Χατζηνίκος αντιλαμβάνει το ίδιο σαν ερμηνευτής και συνδέει τον εαυτό του με το έργο του Σκαλκώτα, γι' αυτό και το παίζει με τόση όρεξη και τόσο βαθιά συνδεδεμένος, γι' αυτό και το προσεγγίζει τόσο έντονα μέσω του παίξηματος. Βάζω εγώ και λίγο συγκεκριμένα. Αλλά το ζήτημα παραμένει. Το μεγαλείο του έργου του Σκαλκώτα υπάρχει. Το ζήτημα είναι ότι εκτελεστικά, δηλαδή ο εκτελεστικός κανόνας, όπως είπε ο Πέτρος, ψάχνεται στους εκτελεστές. Ο ακαδημαϊκός από τους ακαδημαϊκούς, ο ιστορικός από τους ιστορικούς μελετητές. Ερμηνευτικά, ο Σκαλκώτας ήταν πάντα και παραμένει πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει κάποιος πραγματικά να έχει πολύ μεγάλη επιμονή, να σκάψει μέσα από τη δυσκολία, να μπορέσει πρώτον να παίξει νότες και δεύτερον να βρει κάτι να πει μέσα από αυτές τις νότες. Υπάρχει πολύ μεγάλη δυσκολία. Δηλαδή, πολλές φορές ακούω και εγώ ερμηνείες που δυσκολεύομαι να καταλάβω ποιο κομμάτι του Σκαλκώτα έχω ακούσει, που τα κομμάτια αυτά τα έχω ακούσει πολλές φορές, τα έχω μελετήσει, όχι σαν πιανίστας εγώ, ας πούμε, σαν μελετής, σαν αναλυτής. Ο λόγος είναι ότι παίζουν τις νότες προσπαθώντας, μη προσπαθώντας μάλλον να ανακαλύψουν κάτι άλλο πίσω από τις νότες, κάτι που θα κάνει το κομμάτι δικό τους. Και εκεί ακριβώς είναι που πέτυχε ενδεχομένως ο Χατζηνίκος, σαν ερμηνευτής, γιατί μπόρεσε να βρει έναν τρόπο επικοινωνίας δικής του προσωπικής, ακόμα και συναισθηματικής, να συνδέσει τη μουσική του Σκαλκώτα δηλαδή με πράγματα που τον συγκινούν την ώρα που παίζει Σκαλκώτα. Αυτό, αν δεν το κάνει ένας εκτελεστής, δεν μπορεί να παίξει ένα κομμάτι και να φτάσει σε μια βαθιά ερμηνεία που θα συγκινήσει τον ακροατή. Γιατί πρώτα πρέπει να συγκινηθεί ο ίδιος ο ερμηνευτής και μετά να συγκινήσει τον ακροατή. Άρα λοιπόν αυτό παίρνει χρόνο. Η μουσική είναι δύσκολη. Πρέπει κάποιος να αφοσιώσει πολύ μεγάλο χρόνο μελέτης πέρα από τις νότες και να κάνει την πραγματική ερμηνεία. Και αυτό είναι μια αντικειμενική δυσκολία. Και μακάρι οι νέοι άνθρωποι να έχουν τη δύναμη να ξεπεράσουν αυτή τη δυσκολία και να εμβαθύνουν στο Σκαλκώτα και να το παίξουν όπως πρέπει. Ή όπως νομίζουμε αυτοί ότι πρέπει. Δεν έχει σημασία, δεν υπάρχει κανόνας εκτέλεσης. Ο καθένας θα βρει τον δικό του τρόπο να βάλει τον εαυτό του μέσα στην ερμηνεία και να βγάλει κάτι που θα συγκινήσει τον κόσμο. Πάντως, αυτό από μόνο του είναι μια προβληματική που θα πρέπει να μας απασχολήσει γενικώς στον χώρο. Δηλαδή, η απόκληση των κανονικών λόγων, δηλαδή των διαφορετικών κανονικοποιητικών, πρακτικών. Δηλαδή, το γεγονός ότι ο Σκαλκώτας μας απασχολεί μουσικολογικά δεν μας απασχολεί μουσικά. Δεν απασχολεί τον κόσμο, δεν αφορά κανέναν ο Σκαλκώτας μουσικά. Φαίνεται. Δηλαδή, φαίνεται να μην απασχολεί τον κόσμο μουσικά. Απασχολεί εμάς μουσικολογικά. Προσπαθούμε, λες, έχω την αίσθηση, ας πούμε, σε ένα πολύ μεγάλο, αυτό δεν ισχύει μόνο για τον Σκαλκώτα, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό η μουσικολογία να δώσει αντίβαρο, ας πούμε, σε πράγματα τα οποία πολλοί έχουν πάψει να αφορούν τον πολύ κόσμο. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει, όχι μόνο για τον Σκαλκώτα, για πολλούς. Ότι ο Σκαλκώτας είναι απλά μία περίπτωση. Η απόκληση των διαφορετικών κανόνων, δηλαδή του εκτελεστικού κανόνα, του μουσικολογικού κανόνα, είναι κάτι το οποίο είναι προβληματική του χώρου της μουσικολογίας. Τι κάνουμε, για ποιον και γιατί πράγμα μουσικολογούμε. Ναι, θέλω να πω αυτό όμως έχει σημασία. Ότι θα πρέπει πάντως να μιλάμε, όντως υπάρχει, ειδικά στο Σκαλκώτα είναι σαφές αυτό. Δηλαδή η τεράστια απόκληση που υπάρχει μεταξύ αυτών των δύο πραγμάτων. Υπάρχει αντίστοιχη απόκληση και για άλλα. Δηλαδή, όντως και ουσιαστικά υπάρχουν κάποια το οποίο είναι δεδομένα στον εκτελεστικό κανόνα, τα οποία ωστόσο δεν μουσικολογούνται. Είναι στις παρυφές, ας πούμε, οι τρεις επιδρομένες. Έχουμε πολύ συνήθεια που πρέπει να μην είναι τα παιδιά. Τόσο γραμμένο το μυαλό περιστρέφεται γύρω από την πολιτική διάσταση του θέματος, τη θέση του κανόνα, τη θέση του Σκαλκώτα στον κανόνα.
την εθνική διάσταση, δηλαδή ότι είναι ένας Έλληνας συνθέτης, το πόσο ανάγκη έχουμε να βρούμε μια ελληνική ταυτότητα, μια θέση του μοντερνισμού, να βρούμε για την Ελλάδα μια θέση του μοντερνισμού. Και ότι υπάρχει αυτή η ανάγκη να βρούμε έναν ήρωα, για παράδειγμα, και ο μύθος παίζει ρόλο του Καλκότα κλπ. Και μια όλη περιστρέφει γύρω από αυτό. Σκέφτομαι μήπως υπάρχει μια γενικότερη τάση στην μουσικολογία προς αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχει άραγε, τέτοιο. Το να υλοποιούμε, ας πούμε. Ναι, σε μια εθνική κατεύθυνση να βρούμε μια εθνική ιδιότητα. Νομίζω ότι αυτό ήταν η πρότασή μου για την ακρίβεια τότε, σε αυτό που αναφέρθηκε στην προσωπική μου εμπειρία. Δεν ήταν ουσιαστικά η παράδοξη εθνικοποίηση του μοντελισμού στην Ελλάδα. Αυτή ήταν η δική μου πρόταση τότε σε αυτό, στο project τη διεθνή ιστορία τη μουσική. Ήταν ότι και με σκοπό να διερευνήσω και τον τρόπο με τον οποίο γίνεται και σε άλλες χώρες στις παρυφές της Ευρώπης, όντως με αυτό το κεντρικό πόλο, τον οποίο δύσκολο δυσκολευόμαστε να ξεφύγουμε τον κέντρο ευρωπαϊκό πυρήνα. Δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο στην Ελλάδα εθνικοποιήθηκε ο μοντερνισμός. Δηλαδή η ρητορική η οποία χρησιμοποιήθηκε για τον μοντερνισμό ήταν ένας εθνικός μοντερνισμός. Σε μια προκαταρκτική δεν προχώρησε τελικά εκείνο και τελικά δεν έχει έμεινε στις καλένδες, ας πούμε, το λόγο για μένα. Ξέρουμε στην Πολωνία επίσης είναι ένα κατεξοχήν που πήρε μια τέτοια τροπή ο μοντερνισμός. Δηλαδή, οπότε κατά ειρωνικό τρόπο, ο μοντερνισμός, ο οποίος υποτίθεται ότι εκ των πραγμάτων πρεσβεύει μια υπέρβαση και είναι ουσιαστικά το αντίστοιχο του διεθνού στυλ στην αρχιτεκτονική, τουλάχιστον έτσι παρουσιάζεται, στις ευρωπαϊκές παρυφές, πήρε ένα εθνικό, μια εθνική. Νομίζω ότι συμφωνώ απόλυτα με αυτό. Ειδικά στην Ελλάδα πήρε τελείως ένα κατεξοχήν εθνικό χρώμα και συνεχίζει να συζητιέται με αυτόν τον τρόπο. Αλλά επίσης ότι δεν νομίζω ότι είναι μόνο κάτι που απασχολεί την Ελλάδα. Και σίγουρα έχει να κάνει με αυτό που συζητούσαμε και πριν, την ανάγκη του να φτιάξουμε πολιτισμική ταυτότητα. Στο καινούργιο αυτό διεθνικό περιβάλλον. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι πιεστική ανάγκη. Νομίζω σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό όλα ούτως ή άλλως τα κράτη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό έπρεπε να αναδιαχειριστούν την ταυτότητά του, να ξαναφτιάξουν την ιστορία του. Και εγώ σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό όλα αυτά έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Οπότε συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω ότι όντως εκεί πέρα υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον πεδίο έρευνα. Και για την Ελλάδα αλλά και για άλλες περιφερειακές ευρωπαϊκές χώρες. Είναι ηρωνικό πως ένα στυλ, όπως ο μοντερνισμός, ως ένα διεθνές στυλ, οικειοποιήθηκε από αυτές τις χώρες και κατεξοχήν αν θες από την Ελλάδα για ακριβώς προαγωγή εθνικής πολιτισμικής ταυτότητας. Είναι ένας ελληνικός μοντερνισμός, είναι ένας ισπανικός μοντερνισμός, ένας πολωνικός μοντερνισμός. Στη στιγμή που ο μοντερνισμός ουσιαστικά θεωρητικά πώς το λένε, είναι φυγόκεντρος. Μου έκανε εντύπωση που χρησιμοποιήσατε αναλυτικά εργαλεία του Φίλιπ Πόλμαν, που αυτός δεν είναι για τον πρωτοκανόνα. Ναι. Αντίστοιχα μιλάει για την εθνική μουσική και το ρόλο της στο αίσθημα του εθνικισμού και την ανάγκη έβρεσης εθνικής ταυτότητας. Και χρησιμοποιεί παρόμοιους όρους. Μιλάει για το πρωτοεθνικό παρελθόν και έκανε έτσι αυτή τη σύνδεση. Επειδή έχω ασχοληθεί με τον Πόλμαν σε αυτή την πλευρά, δεν ήξερα αυτή ασχολήθηκε με τον κανόνα και τελικά τα δύο συνδέονται. Ο κανόνας και η εθνική ταυτότητα. Αυτό είναι από ένα άρθρο που γράφει ο Πόλμαν στο Disciplining Music, 1993. Πολύ ενδιαφέρον γιατί ουσιαστικά είναι ένας τόμος ο οποίος ουσιαστικά είναι από διάφορα πεδία. Ως μουσικολόγος γράφει τελείως από αυτό, μέσα από αυτή την οπτική, απλά διευρύνει την οπτική του για να δει ακόμα και τη δυτική μουσική, το δυτικό μουσικό κανόνα. Ναι, είναι απόλυτα εκεί. Το ενδιαφέρον με τον Πόλμαν είναι σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό ως παρότι ο μουσικολόγος πολλές φορές δεν αναγνωρίζει την ηρωνία της μεθόδου του που έχει πολλές θετικιστικές αιχμές, ας πούμε, αφήνει πολλές θετικιστικές αιχμές στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται τα πράγματα. Δηλαδή, οι γραμμικές αφηγήσεις που προσφέρει σε σχέση και με τον κανόνα και σε σχέση με αυτό με τον εθνικισμό στη μουσική έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον που πρέπει να παίρνουν από έναν εθνομουσικολόγο. Και γενικώς είναι από αυτές τις πολύ ενδιαφέρουσες περιπτώσεις που νομίζω ότι
ενδεχομένως δεν αντιλαμβάνονται τόσο καλά την ειρωνία της αντίφασης, ας πούμε, μεταξύ του project, ας πούμε, που θέλουν και της μεθόδου που χρησιμοποιούν. Αυτό που εμένα προσωπικά σε σχέση με τον κανόνα μου έκανε τρομερή εντύπωση, πώς ήταν τόσο δομιστικό, πώς είναι τόσο ωραία δομιστικό, φτιάχνει τόσο ωραία αφήγηση, ας πούμε, και λες αυτός ήταν ο ψυχολόγος, ο οποίος είναι μεταμοντέρνο προσανατολισμού και φέρνει μια τόσο ωραία αφήγηση γραμμική που ούτε, ξέρω εγώ, παραδοσιακά του τον Ντάρκο, ας πούμε, να σκεφτόταν. Νομίζω το κλείνουμε μάλλον. Η Μαρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση και συζήτηση. Πολύ ενδιαφέρουσα. Σκέφτομαι τους κανόνες στη βυζαντινή μουσική, την έννοια του κανόνα. Αυτή βασικά είναι πολύ βαθιά ριζωμένη στο Βυζάντιο στην ανάγκη διδασκαλίας. Εκεί προέκυψε. Δηλαδή πήρανε τον Όμηρο, τον Φουκιδίδη, τους μεγάλους έτσι της αρχαίας Ελλάδος, επίσης για να φτιάξουν τα απόλυτα των Ρωμαίων εκείνη την εποχή, αλλά πρέπει βασικά και να έχουν μπει οι νέοι που να μπορέσουν εύκολα να διδάξουν και τα παιδιά να κατανοήσουν. Και ίσως και η αρχή των κανόνων και στην μουσικολογία έχει και αυτό το συστατικό της παιδαγωγίας μέσα, ότι πρέπει να ακολουθήσουν κάπου, να έχουν κάποιες μορφές και να μπορέσουν να τα διδάξουν για να κατανοήσουν και τα στυλ. Υπάρχει και αυτή η έννοια μουσικής και τα στυλ, του στυλ. Οπότε, αναγκαστικά μετά αρχίζει και η μυθοπλαστεία, ότι έχουμε έναν κορυφαίο από αυτού του στυλ, ο Μπαχ, ο Μπέτχοβεν, και ούτω καθεξής, ο Σοπέν, και πάει έτσι λέγοντας μέχρι και τη νεότερη ιστορία της μουσικής. Οπότε, πιστεύω είναι πολύ σύνθετη η όλη διαδικασία, έτσι, και πολύ βαθιά ριζωμένη στην ιστορία των πολιτισμών. Σε σχέση με το παιδαγωγικό διάσταση, συμφωνώ απόλυτα. Δεν γνωρίζω τα βυζαντινά πράγματα πάρα πολύ καλά, αλλά συνήθως βιβλιογραφικά αναφέρονται σε σχέση ως εκκλησιαστικός κανόνας. Αναρωτιέμαι αν αυτό ως παιδαγωγικός κανόνας στο Βυζάντιο, αν προηγήθηκε ή έγινε ταυτόχρονα. Δηλαδή, αν το πρότυπο ήταν σε δέος του εκκλησιαστικού κανόνα, δηλαδή του κανόνα, το σώμα, δηλαδή το κειμένο που θεωρούνται ιερά, ήταν το πρότυπο ενδεχομένως για αυτές τις παιδαγωγικές πρακτικές ή το ανάποδο. Ή, με πάση περιπτώσει, αν έχουν κάποια αμφίδρομη σχέση αυτά τα δύο. Ναι, μάλλον αμφίδρομη σχέση. Γιατί ήταν κανόνες για την εγκύκλιο παιδεία. Νομίζω σε ένα πολύ μεγάλο. Ο Βέμπερ αναγνωρίζει εκτός από τον εκτελεστικό κανόνα και τον σχολαστικό κανόνα, αναγνωρίζει και τον παιδαγωγικό κανόνα. Σε ένα πολύ μεγάλο αυτό αφορά τη θεωρία. Όντως τη θεωρία, διδάσκουμε θεωρία, ας πούμε, όταν διδάσκεις σε ανάλυση, αμμονία, ξέρω εγώ, όντως υπάρχει ένας κανόνας εκεί πέρα. Δηλαδή, όντως γυρνάμε και πέφτουμε πάνω σε ένα καθημένο που συλλέγει το ρεπερτόριο. Που είναι το ρεπερτόριο που χρησιμοποιεί κανείς για να διδάξει θεωρία. Να διδάξει, ας πούμε, αρμονική ανάλυση. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όλους όσους ήρθαν και άντεξαν το κρύο, την κρύα ημέρα, και τον Πέτρο που μας έκανε μια τόσο ενδελεχή προσέγγιση στο θέμα που έχει πάρα πολλά πράγματα να σκεφτούμε και ως ομάδα και όλοι οι υπόλοιποι που ήμασταν εδώ. Να πω απλώς ότι τώρα που ελπίζουμε ότι θα φτιαχτεί σχετικά σύντομα η ιστοσελίδα μας, θα έχουμε και ένα newsletter που θα φεύγει προς όποιον ενδιαφέρονται να εγγραφεί για τις επόμενες διαλέξεις. Κατά τα άλλα, αναρτώνται στην ιστοσελίδα του τμήματος και στέλνονται με mailing list. Αν κάποιος δεν λαμβάνει μέσω mail, δεν βλέπει κάπου αλλού τις ομιλίες και θέλει να παίρνει mail, μας αφήσει το email του, αν έχει κάποιο χαρτάκι ή οτιδήποτε, και θα το προσθέσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πείτε και λίγο κρασάκι πριν φύγετε. Έχουμε